να συνεχίσουμε τώρα με την κυρία Κατσίκη. Καλή σας Γεια μέρα. σας. Καλημέρα, καλημέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά και τιμή. Ευχαριστώ τις κυρίες Προεδρίνες. Αγαπώ πολύ το Ελληνικό Κολέγιο Αθυροσκλήρωσης. Είναι μέσα στην καρδιά μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την τιμητική πρόσκληση και την πρόεδρο, την κυρία Μπηλιανού. Να την ευχαριστήσω επίσης γιατί με βοήθησε, μου μοιράστηκε μαζί μου και κάποια δεδομένα για να σας δείξω. Όντως, παιδιά, τα τελευταία χρόνια είμαι επίκουρη καθηγήτρια στο τμήμα διατροφής στη Θεσσαλονίκη, στο Διεθνές Πανεπιστήμιο της Ελλάδος. Και ένα από τα θέματα που μου έχουν αναθέσει να μιλάω στα συνέδρια των διαιτολόγων είναι η διαλυματική νηστεία. Και έτσι πως άκουγα την ομιλία της κυρίας Γιαννακοπούλου, αυτό σκεφτόμουν, γιατί είναι μια από αυτές τις διαφάνειες όπως αυτή που βλέπετε, την μοιράζομαι με τα παιδιά, με τους διαιτολόγους, τους διατροφολόγους, ότι τελικά, όντως, τις περισσότερες ώρες της ημέρας είμαστε μεταγευματικά. Και αυτό είναι πρόβλημα. Δηλαδή, εδώ έχουν αρχίσει και οι διαιτολόγοι τα τελευταία χρόνια να ασχολούνται με αυτό, όσο μπορούν, όσον αφορά το θέμα των θερμίδων, βέβαια, και βέβαια των μεταβολικών νοσημάτων. Και είναι κλασική εικόνα, το κάνω και εγώ δυστυχώς πολλές φορές. Οδηγώ και σε σκέφτομαι, μέσα στο αυτοκίνητο είμαι και τρώω. Μιλάω στο τηλέφωνο και τρώω καμιά φορά. Δουλεύω στον υπολογιστή και τρώω. Περπατάμε και τρώμε. Άρα είναι ένα θέμα που νομίζω ότι ακόμα δεν έχει πάρει τις διαστάσεις και το ενδιαφέρον που θα έπρεπε στις κατευθυντήριες οδηγίες της αθυροσκλήρωσης, εννοώ, στο να μπουν δηλαδή πιο ξεκάθαρες οδηγίες και όσον αφορά την καταγραφή και όσον αφορά την αντιμετώπιση. Και μπράβο στην ομάδα της Γενοβέφας, μπράβο στην ομάδα όλων μας και όλων σας που βοηθάτε, γιατί νομίζω θα αποτελέσουμε ένα θεμέλιο λίθο για να μπορέσουν κάπως να ξεκαθαρίσουν ακόμα περισσότερο τα πράγματα και στο τέλος, παιδιά, της ημέρας να μπορέσει αυτό να εφαρμοστεί στην ευρεία κλινική πράξη. Γιατί στο τέλος της ημέρας αυτό είναι και το ζητούμενο. Πολύ καλή επιστήμη, πολύ καλή θεωρία, το θέμα είναι να βοηθήσουμε τους ασθενείς μας. Εδώ είναι λοιπόν που συζητάμε για τη διαλυματική διατροφή. Και γιατί τα συζητάμε αυτά, γιατί όπως πολύ σωστά ανέφεραν και οι πρόεδροι και η κυρία Γιαννακοπούλου, όταν έχουμε μεταγευματική λιπαιμία, δεν θα μείνω στο διαβήτη, είμαι και διαβητολόγος, δεν θα σχολιάσω τη μεταγευματική γλυκόζη που μας καίει πολλές φορές, θα μιλήσω για τα λιπίδια. Η μεταγευματική λιπαιμία είναι αυτή που προκαλεί οξυδοτικό στρες, φλεγμονή, προκαλεί ινσουλινοαντίσταση, δυσλειτουργία του λιπόδου ιστού και των μειών, και αυτό σημαίνει αθυροσκλήρωση και αθυρωμάτωση, προαθυρογόνο κατάσταση. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό, νομίζω ότι μας αφορά στην εποχή που ζούμε πολύ περισσότερο, διότι είμαστε συνέχεια σε μεταγευματική λιπαιμία. Όπως τονίστηκε προηγουμένως, δεν περπατάμε. Οι παλιοί άνθρωποι περπατούσαν, τρώγανε πολύ πιο αραιά και πολύ πιο υγιεινά βέβαια. Στα πλαίσια λοιπόν αυτά και με πάρα πολύ σωστή σκέψη και ιδέα και οργάνωση από την κυρία Κολοβού και από το Ελληνικό Κολέγιο Αθυροσκλήρωσης, και με τιμάτε που με έχετε μαζί στην ομάδα, πραγματικά είναι μια εξαιρετικά πρωτότυπη δουλειά. Είναι η HPLS, όπως λέμε το ακρονίμιο μελέτη, είναι η Hellenic Postprandial Lipemia Study. Προσωπικά αγαπώ πολύ και τη λέξη Hellenic, και γενικότερα όλοι οι Έλληνες του εξωτερικού σε διάφορους τομείς προτιμούν από το Ελλάς, όχι το Greece. Οπότε μου αρέσει πάρα πολύ και το Hellenic που μπήκε μπροστά, η οποία ουσιαστικά μπήκε, προφανώς δηλώθηκε στα Clinical Trials Gov. Εδώ είναι και το αριθμός της, το αναγνωριστικό της, το ID, το οποίο τι αφορά την καταγραφή σε ασθενείς υψηλού και πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου της μεταγευματικής λιπαιμίας, η συσχέτισή της, καταρχήν να δούμε πόσο συχνό είναι, τη συχνότητά της αυτά τα άτομα. Δεύτερον, να δούμε πώς σχετίζεται με παράγοντες φλεγμονής και καρδιακούς παράγοντες. Να δούμε πώς η λήψη στατίνης στα άτομα αυτά μακροχρόνια μπορεί να μειώσει την μεταγευματική λιπαιμία, γιατί πρέπει να προχωράμε και στη θεραπεία, δεν είναι μόνο να εντοπίσω το πρόβλημα. Καταρχήν, τώρα ήδη το γνωρίζουμε, υπάρχει θέμα. Πρέπει λοιπόν να το μετρήσουμε, τη συχνότητα στον πληθυσμό μα, και να δούμε πώ θα το θεραπεύσουμε. Άρα έπρεπε να δούμε και την επίδραση των στατινών, πώ μπορούν να βοηθήσουν σε αυτό, και αυτό παρακολουθούμε. Και βέβαια να δούμε και του γενετικού πολυμορφισμού, αν αυτοί επηρεάζουν σε διάφορα άτομα. Γιατί κάποια άτομα, λοιπόν, όπω ακούσαμε προηγουμένω, ανεβάζουν τόσο πιο πολύ τα τριγλικερίδια μετά από ένα γεύμα λιπαρό σε σχέση με άλλου που τα ανεβάζουν λιγότερο. Άρα νομίζω είναι πολύ σημαντικέ. Θα έχετε να απαντήσει πολύ σημαντικά ερωτήματα και θα βγουν πάρα πολύ ωραία συμπεράσματα από όλε τι αναλύσει τη HPLS μελέτης. Να τονίσω πάλι ότι οι κατευθυντήριες οδηγίες άρχισαν λίγο να δειλά, ενώ της αθυροσκλήρωσης, έτσι, να το αναφέρουν τη μεταγευματική λιπαιμία, ακόμα όμως ελλείψη επιστημονικών δεδομένων από μελέτες του τύπου όπως και τις HPLS δεν υπάρχουν.
Οπότε να αναφέρω ότι το 2019 στις βιβλιογραφικές αναφορές των κατευθύνων οδηγιών της Ευρωπαϊκής Καρδιολογικής και Ευρωπαϊκής Εταιρείας Αθυροσκλήρωσης υπάρχουν οι δουλειές της κυρίας Κολοβού και όλης της ομάδας, της Ελένης, του κυρίου Πανωτόπουλου, της κυρίας Ανωστοπούλου, όλης της ομάδας, όπου όσον αφορά, γιατί η κυρία Κολοβού, Γενοβέφα μου, από το 2011 είχε κάνει τόσα χρόνια πριν ειδικό consensus και expert panel να μιλήσουν για τη μεταγευματική λιπαιμία. Και βέβαια, ιδίω παιδιά στα άτομα με μεταβολικό σύνδρομο, με διαβήτη, προδιαβήτη, ένας λόγος παραπάνω να ασχοληθούμε, γιατί τα άτομα αυτά έχουν πολύ πιο επηρεασμένη τη μεταγευματική λιπαιμία τους, και αυτό αναφέρεται στις κατευθυντήριες οδηγίες. Και βέβαια, είχα την τιμή το 2019 να συμμετέχω σε αυτή την ομάδα ειδικών, πάλι με πρωτοπόρο τη Γενοβέφα και το Κολέγιο Αθυροσκλήρωσης, όπου μετά το 2011 έγινε μια επικαιροποίηση των δεδομένων αυτών από το ειδικό πάνελ ειδικών. Παγκόσμιοι άνθρωποι ήρθαν από Αμερική, τους έφερε η Γενοβέφα, από Αυστραλία, από Ευρώπη, να μπορέσουμε να καθίσουμε στο ίδιο τραπέζι και να συζητήσουμε μια πάρα πολύ εξαιρετική δουλειά, πάρα πολύ ενδιαφέρουσα δουλειά, και να βγάλουμε κάποιες οδηγίες και κάποια καινούργια δεδομένα, γιατί πρέπει, καλώς ή κακώς, να προχωράει η επιστήμη και με δημοσιεύσεις και με κονσένσους και με μελέτες. Και αυτό είναι πολύ σωστά τα βήματα που γίνονται. Σε αυτό λοιπόν το consensus, το οποίο είναι παγκόσμιο αποδεκτό και μάλιστα υπάρχει και αντίστοιχο στην Αμερική, αλλά αντίστοιχα και περίπου με εμάς, δηλαδή λίγο πολύ και οι Ευρωπαίοι σε αυτά που είπαμε και εμείς συμφωνούν, και είπε και η Γενοβέφα ήδη από το 2011. Άρα, να μιλάμε την ίδια γλώσσα, όταν μιλάμε για μεταγευματική, μη νηστείας τέλος πάντων, ας το πω έτσι, μη νηστείας, υπερτριγλικεριδαιμία, ουσιαστικά θέλουμε να είναι κάτω από 175 μιλιγραμμάρια NaTl, ενώ αν είναι 175 και πάνω θεωρείται παθολογικό. Άρα ένα πρώτο νούμερο που πρέπει να μας μείνει στο μυαλό είναι ότι αν έχουμε σε έναν ασθενή μας τριγλικερίδια μη νηστείας, και να τονίσω λίγο παιδιά το μη νηστείας, βάσει κατευθυντήρων οδηγιών, είναι ουσιαστικά το 12ωρο. Στην πραγματικότητα τα τριγλικερίδια θα πρέπει να τα μετρήσουμε για να είμαστε νηστείας μετά από 12 ώρες. Τουλάχιστον έτσι λένε οι οδηγίες κατευθυντήρες. Εν πάση περιπτώσει, τα μη νηστείας λοιπόν τριγλικερίδια, αν είναι 175 και πάνω, σημαίνει ότι είναι παθολογικά. Τώρα, φυσικά, πάρα πολύ σωστά είπε η πρόεδρός μου, ότι θα πρέπει να υπάρξει ένα τεστ, όπως υπάρχει στη γλυκόζη, τεστ, η καμπύλη τέλος πάντων ζαχάρου που λέμε, το τεστ δοκιμασία ανοχής γλυκόζης, OGTT. Έπρεπε να γίνει ένα αντίστοιχο τεστ για να έχουμε μια πιο συγκεκριμένη, στανταρισμένη μέθοδο, όπου θα ορίσουμε την μεταγευματική υπερτριγλικεριδαιμία. Αυτό λοιπόν ορίστηκε ότι θα πρέπει να είναι μετά από 8 ώρες νηστείας, να πάρουμε ένα γεύμα που να περιέχει 75 γραμμάρια λίπους και να μετρήσουμε τα τριγλικερίδια στο τετράωρο. Τώρα, πώς καταλήξαμε το τετράωρο και πώς καταλήξαμε σε αυτές τις δόσεις και τα γραμμάρια, μετά από μελέτες, μετά από έρευνες και τα λοιπά, καταγραφής του μεταβολισμού των τριγλικεριδίων. Ήδη κάποια ακούστηκαν και από την κυρία Γιαννακοπούλου. Αλλά εμείς, άλλο που μας μένει στο μυαλό είναι ότι η έλεγχος γίνεται στις 4 ώρες μετά από συγκεκριμένη λήψη γεύματος που περιέχει 75 γραμμάρια λίπους, και ο ασθενής είναι τουλάχιστον 8 ώρες νηστικός. Το πλεονέκτημα του να χρησιμοποιήσουμε ένα τέτοιο γεύμα, και μάλιστα όπως ακούστηκε και προηγουμένως το λίποτεστ που θα το αναφέρω στη συνέχεια, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πρέπει να έχουμε μια στανταρισμένη μέθοδο για να μιλάμε την ίδια γλώσσα. Όταν μιλάμε για εφαρμογή μιας καταγραφής σε πληθυσμό, πρέπει να είναι αξιόπιστο και στανταρισμένο το τεστ, όπως γίνεται και με την δοκιμασία ανοχής στη γλυκόζη. Άρα ήταν πάρα πολύ σημαντικό ότι φτιάχτηκε αυτό το γεύμα, και μπράβο στον δημιουργό του, για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε στην κλινική πράξη. Και βέβαια, αυτό το γεύμα δεν έχει μόνο 75 γραμμάρια λίπος, υπάρχουν προφανώς και πρωτεΐνες, υπάρχουν και υδατάνθρακες. Είναι 75 γραμμάρια λοιπόν λίπους, 25 γραμμάρια υδατάνθρακες και 10 γραμμάρια πρωτεΐνης. Και επειδή ουσιαστικά χρησιμοποιείται γαλακτοκομικό προϊόν, είτε κρέμα, τέλος πάντων, κρεμώδες, τυρί κτλ., σε άτομα που έχουν δυσανεξία στη λακτόζη, και αυτό είναι σημαντικό, μπορεί να χρησιμοποιηθεί άλλο υγρή φόρμουλα, όπως αυτή που δίνουμε στην εντερική διατροφή, ώστε να αποφύγουμε τη χρήση γαλακτοκομικού προϊόντος, λοιπόν λακτάσης, που θα μπορούσε να δημιουργήσει, λακτόζη που θα μπορούσε να δημιουργήσει την δυσανεξία στη λακτόζη λόγω έλλειψης λακτάσης, και άρα να είχαμε πρόβλημα σε αυτούς τους ασθενείς. Άρα έχει γίνει πρόβλεψη και για τα άτομα που έχουν αυτή τη διαταραχή.
Το πότε θα εφαρμόσουμε το τεστ, για να πάω να μιλήσω για τη μελέτη τώρα, αλλά θέλω λίγο, νομίζω είναι σημαντικό να υποθούν και αυτά τα πράγματα. Το σε ποιους ασθενείς πρέπει ένα τέτοιο τεστ να γίνεται και να καταγράφεται η παρουσία ή όχι μεταγευματικής υπερτριγλικεριδαιμίας, είναι τα άτομα τα οποία έχουν τριγλικερίδια μη νηστείας από 115 έως 200. Θεωρούμε ότι πάνω από 200 ούτως ή άλλως ξέρουμε ότι υπάρχει πρόβλημα. Θέλαμε να πιάσουμε λοιπόν τον πρωτογενή, να μου επιτραπεί η έκφραση, πληθυσμό, ή άτομα τα οποία έχουν τριγλικερίδια νηστείας 89 έως 175. Άρα σε αυτά τα άτομα το consensus και γενικά οι επιστήμονες στον κόσμο παγκόσμια συνιστούν ότι θα πρέπει να εφαρμόζεται το γεύμα αυτή η δοκιμασία, αυτό το τεστ, ώστε να δούμε αν τα άτομα που μοιάζουν φυσιολογικά, δηλαδή έχουν τριγλικερίδια νηστείας 89 με 175, ή μεταγευματικά 115 με 200, μοιάζουν να έχουν λοιπόν μια ας πούμε φυσιολογική, ένα φυσιολογικό μεταβολισμό των τριγλικεριδίων τους, να δούμε αν υπάρχει τελικά πρόβλημα, και ιδίως τα άτομα τα οποία έχουν και συνοδά μεταβολικά νοσήματα, όπως είναι οι διαβητικοί, όπως είναι τα άτομα με προδιαβήτη, όπως είναι τα άτομα με μεταβολικό σύνδρομο, τα παχύσαρκα άτομα. Και βέβαια και μια συζήτηση γίνεται και για τα παιδιά, που ίσως θα είναι και εκεί πολύ ενδιαφέρον, ιδίως στην εποχή μας που καλπάζει η παιδική παχυσαρκία και δυστυχώς και ο διαβήτης τύπου 2 και δυστυχώς και η παχυσαρκία επί διαβήτου τύπου 1, άλλη ιστορία πονεμένη στα παιδιά. Οπότε νομίζω ότι είναι πραγματικά οι ημέρες και πολύ καλές οι εποχές και απαραίτητο πλέον να ασχοληθούμε πιο σωστά με την μεταγευματική υπερτριγλικεριδαιμία. Τώρα, στα πλαίσια αυτά, δημοσιεύτηκαν κάποια πρώτα δεδομένα για τη μελέτη HPLS. Σας δείχνω την πρώτη δημοσίευση 2019, όπου περιγράφεται η λογική, το background, η σκέψη γιατί έγινε αυτή η μελέτη και ο σχεδιασμός της. Πρόκειται για μία προοπτική, ανοιχτή προφανώς στην μελέτη. Το γεύμα το παίρνουν όλοι το ίδιο γεύμα, και παίρνουν και στατίνες, θα σας πω στη συνέχεια, σε ασθενείς με υψηλού ή πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου στην Ελλάδα. Ο στόχος ήταν να μαζευτούν συνολικά 900 άτομα. Φυσικά σκριναρίστηκαν πολύ περισσότερα παιδιά, έγινε απίστευτη δουλειά. Τη θαυμάζω, μπράβο σας. Και το νούμερο 900 έχει βγει μετά από στατιστική επεξεργασία και επιλογή του δείγματος ώστε να είναι αξιόπιστο. Άρα είναι πολύ στατιστικά ισχυρή η μελέτη μας. Και βέβαια ο στόχος ήταν πρώτον να δούμε τη συχνότητα της μεταγευματικής υπερλιπιδεμίας στους ασθενείς αυτούς υψηλού και πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου. Στόχος 2, να δούμε την επίδραση των στατινών, διάφορων στατινών και ίσως και άλλων φαρμάκων στα μεταγευματικά αυτά τριγλικερίδια. Και τρίτον, να δούμε μέσα σε ένα διάστημα παρακολούθησης τριετίας, που είναι ένα ικανό διάστημα για να μας δείξει επίδραση σε συμβάματα και παράγοντες κινδύνου, να δούμε τι γίνεται και πώς αυτή η μεταγευματική υπερτριγλικεριδαιμία επηρεάζει τους παράγοντες καρδιακού κινδύνου και τα συμβάματα στους ασθενείς μας. Άρα, τρεις χοντρικά ας πούμε στόχοι βάσει και της δημοσίευσης αυτής. Και βέβαια, αν συζητήσουμε λίγο το follow-up, είναι ότι γίνεται μια καταγραφή στην πρώτη επίσκεψη των δημογραφικών και των κλινικών χαρακτηριστικών των ασθενών, και φυσικά παίρνουμε την έγκρισή τους για να συμμετέχουν στη μελέτη. Γίνεται το πρώτο follow-up στις 2 με 4 εβδομάδες, όπου γίνεται και καταγραφή των βιοχημικών δικτών μεμοληψίες, και γίνεται και το τεστ, το λίποτεστ μετά από ολονύχτια νηστεία. Οπότε μετρούμε 4 ώρες μετά τη λήψη του γεύματος. Στη συνέχεια δίνεται στατίνους στους ασθενείς. Προφανώς πρόκειται για άτομα που δεν παίρνουν στατίνες από την αρχή. Και ακολουθεί στους 3 με 5 μήνες από την έναξη της στατίνης το δεύτερο follow-up, όπου γίνονται πάλι μετρήσεις των βιοχημικών δεκτών και πάλι το λίποτεστ για να δούμε αν άλλαξε η μεταγευματική λιπαιμία με την επίδραση των στατινών. Και στο τέλος, παρακολούθηση για αυτά τα 3 χρόνια σε αιτήσια βάση, για να δούμε τι έγινε με τους υπόλοιπους δείχτες και τα συμβάματα στους ασθενείς αυτούς. Αναφέρω επίσης και ότι παίρνουμε και DNA, θα γίνει ανάλυση και γονιδιακών πολυμορφισμών. Έχω βάλει εδώ κάτω το παπάκι το μεγάλο. Έχει σημασία γιατί το έβαλε το παπάκι αυτό. Αυτό λοιπόν είναι, τουλάχιστον βάσει Google, παιδιά, δεν μπορώ να είναι evidence-based, δεν μπορώ να πω. Αλλά αναφέρεται ότι είναι το πιο μεγάλο παπάκι φουσκωτό του είδους στον κόσμο. Την μπήκε στο record Guinness. Τώρα, γιατί το έχω βάλει? Γιατί η HPLS είναι η μεγαλύτερη μελέτη, που είναι το αντίστοιχο παπάκι στον κόσμο, που διερευνά την επίδραση των στατινών στην μεταγευματική λιπαιμία, και όχι μόνο.
Οπότε νομίζω ότι είμαστε, τουλάχιστον εκεί δεν βλέπω να αλλάζει κάτι στο πολύ κοντινά χρόνια. Είμαστε και εμείς το μεγαλύτερο παπάκι, είμαστε η μεγαλύτερη μελέτη σε αυτό το είδος και μπράβο και σε όλους τους συντελεστές. Μπράβο, μπράβο, παιδιά, είναι εξαιρετικό, εξαιρετική προσπάθεια. Το 2021 έγινε μια δημοσίευση των baseline χαρακτηριστικών και της Visit 1, δηλαδή προτού ξεκινήσει η θεραπεία με στατίνες των ασθενών αυτών. Θέλω να τονίσω δύο-τρία σημεία. Τα σημεία είναι ότι όπως θα δούμε η αναλογία των γυναικών σε αυτούς τους ανθρώπους που είχαν μεταγευματική, υψηλή μεταγευματική λιπεμία, άρα τους χαρακτηρίζουμε σαν παθολογικούς, βρε παιδί μου, τους ανθρώπους. Άρα βλέπουμε ότι λίγο οι γυναίκες είναι πιο πολλές, δηλαδή υπάρχει μια τάση. Προφανώς πάντα οι άντρες λίγο πιο πολύ, αλλά το ποσοστό των γυναικών είναι πιο μεγάλο στη μεταγευματική υπερλιπιδεμία. Είναι ένα μήνυμα αυτό, άρα πρέπει να σκεφτόμαστε και τις γυναίκες. Εντάξει, και λόγω ορμονών και λόγω τέλος πάντων ίσως και άλλων συνοδών νοσημάτων. Το άλλο που θα ήθελα να σχολιάσω είναι ότι προφανώς, αλλά είναι καλό να το βλέπουμε και με δεδομένα, τα άτομα που έχουν αυξημένα μεταγευματικά τριλικερίδια είναι τα άτομα που έχουν και υψηλότερη χολυστερόλη, χαμηλότερη HDL χολυστερόλη, υψηλότερη non-HDL χολυστερόλη, προφανώς υψηλότερη πωλήματα χολυστερίνης και LDL και προφανώς και έχουν πολύ μεγαλύτερη απάντηση κιόλας μετά το τεστ. Άρα είναι άτομα όπου τα λιπίδια τους γενικότερα είναι αυτό που χαρακτηρίζουμε την αθυρογόνο δυσλιπιδεμία. Άρα υψηλά τριγλικερίδια, ακόμα υψηλότερα μετά το γεύμα. Είναι χαμηλή η καλή χολυστερόλη, η LDL ανεβασμένη, τα small LDLs και αυτά ανεβασμένα κατά πάσα πιθανότητα, από τη στιγμή που υπάρχει το μεικτό χαρακτηριστικό της μεικτής αθυρογόνωσης λιπιδεμίας, υψηλή non-HDL χολυστερόλη. Όλα αυτά λοιπόν είναι μηνύματα ότι αυτά τα άτομα θα έχουν σίγουρα και περισσότερο αθυρωματικό κίνδυνο και είναι σημαντικό να το έχουμε στο μυαλό μας αυτό. Και βέβαια, σχολιάζοντα κάποια πρώτα επίση αποτελέσματα, εδώ είναι και το ακρονίμιο, πέρα από το ακρονίμιο τη μελέτη, αυτό το σχεδιάκι που είναι σημαντικό να έχουμε και ένα στανταρισμένο σχέδιο έτσι που να απεικονίζει τη μελέτη μα. Εδώ βλέπετε το flow chart που λέμε, το διάγραμμα ροή τη μελέτη. Άρα, σκριναρίστηκαν 7.000 ασθενεί. Μιλάμε για τεράστια δουλειά, παιδιά. Κρατήσαμε 1.200 που τυχιοποιήθηκαν. Από αυτού, βέβαια, την πρώτη επίσκεψη την πραγματοποίησαν οι 900, που ήταν και είμαστε OK για το στατιστικό μα δείγμα, όπω ανέφερα προηγουμένω. Και αυτοί είναι που παρακολουθούνται, όπω ανέφερα προηγουμένω, βάσει του σχεδιασμού τη μελέτη. Και ήδη τα κριτήρια συμμετοχή, λίγο να τα αναφέρω, είναι άντρε και γυναίκε άνω των 18 ετών, με τριγλικερίδια κάτω από 220, συμμετοχή ότι θέλουν να έρθουν και προφανώς δέχονται να συμμετάσχουν και μπορούν να έρθουν σε εξετάσεις και σε επισκέψεις με φυσιολογική υπατική νεφρική λειτουργία. Βλέπετε ένα GFR πάνω από 60, ασθενείς υψηλού ή πολύ υψηλού καρδιακού κινδύνου όπως ορίζεται βάσει των κατευθυντήρων οδηγιών, άρα είτε με εγκατεστημένη καρδιακιακή νόσο ή με διαβήτη και βλάβη οργάνου στόχου ή παράγοντες κινδύνου ή δεκαετή κίνδυνο βάσει του σκορ πάνω από 10% ή τέλος πάντων 5 με 9%, 9, κάτι τοις εκατό για τους υψηλού κινδύνου αντίστοιχα, ή άλλα άτομα με πολύ ψηλό αναπαράγοντα, βάσει κατευθυντήρων οδηγιών πάλι, άρα δεν είναι κάτι καινούριο που λέμε, και κριτήρια αποκλεισμού προφανώς κάποια σοβαρή συνοδή νόσος από το ύπαρκτο νεφρό, το πάγκρεας, τα χοληφόρα, αν υπάρχει οξύ καρδιακιακό επεισόδιο ένα μήνα πριν από την έναρξη, η εγκυμοσύνη και θυλασμός, άτομα τα οποία γυναίκες οι οποίες δεν παίρνουν αποδεκτές μεθόδους αντισύλληψης και άρα μπορεί να μένουν έγκυες κατά τη διάρκεια της μελέτης, φλεγμονώδη νοσήματα, λήψη φαρμάκων που επηρεάζουν τα λιπίδια και κυρίως τα τριγλικερίδια, να μην παίρνουν υπολιπιδεμική αγωγή για τουλάχιστον ένα μήνα πριν από την ένταξή του στη μελέτη και αν τυχόν παίρνουν συμπληρώματα διατροφής που θα μπορούσαν να επηρεάσουν τα τριγλικερίδια και όχι μόνο τη φλεγμονή, τα λιπίδια κτλ. Και τη γλυκόζη να διακόπτονται 2 εβδομάδες πριν από την ένταξή του στη μελέτη. Το είπαμε προηγουμένως, είπαμε ότι υπήρξαν πολλά κέντρα που συμμετείχαν στη μελέτη και ευχαριστούμε πολύ γι' αυτό για να υπάρχει και μια εκπροσώπηση από πολλές πλευρές. Οι στατίνες που χρησιμοποιήθηκαν στην επίσκεψη όπου δόθηκε στατίνη και μετά δηλαδή στην επίσκεψη ουσιαστικά 1 που θα ξεκινούσε και στατίνη για να δούμε τι έγινε στην επίσκεψη 2 με τα άτομα αυτά, ήταν οι επιλογές συμβαστατίνη, ατροβαστατίνη. Βλέπετε και αν τυχόν υπάρχει και δυσανεξία στις στατίνες να υπάρχει πρόβλεψη για χρήση άλλων φαρμάκων. Και βέβαια όσον αφορά το λίποτεστ, ουσιαστικά χρειάστηκαν 2 γεύματα, ένα πριν και ένα, γινόταν στην Visit 1 το γεύμα το πρώτο τεστ όπως ανέφερα προηγουμένως και στους 3 μήνες μετά την έναρξη θεραπείας με στατίνης θα γινόταν το δεύτερο γεύμα στον ασθενή, αιμοληψία στην αρχή και 4 πριν το γεύμα
και 4 ώρες μετά το γεύμα και τριετής παρακολούθηση με συνολικά 5 επισκέψεις. Εδώ λοιπόν είναι η ωραία φωτογραφία με τον Μπόλ. Και, χαίρομαι πολύ. Θέλω να κάνω ένα σχόλιο εδώ. Όντας διαβητολόγος, πολλοί ασθενείς μου κάνουν το τεστ της δοκιμασίας ανοχής της γλυκόσης, την καμπύλη Σαχάρ. Λοιπόν, όλοι γυρνάνε και μου λένε τι αηδία είναι αυτό που μας δίνουν. Δεν θέλουν να το ξανακάνουν. Και επειδή πολλές φορές θα χρειαστεί ο ίδιος να το ξανακάνει, αν είναι στα πλαίσια του προδιαβήτη, αρνείται. Προτιμάει να ξεκινήσει φάρμακα, ας πούμε, πρωτού ξανακάνει το τεστ. Γιατί είναι πολύ γλυκό, πολύ δύσκολο αυτό το υγρό που πίνουν όντως, ή και οι εγγυούλες, ή τέλος πάντων και οι προδιαβητικοί μας για να δούμε τι γίνεται. Ενώ στην περίπτωση αυτή, εγώ τουλάχιστον και μόνο που το βλέπω θα το τρώγα. Εγώ ευχαριστώ πολύ, μπορείτε να το. Είναι εξαιρετική η λήψη, οπότε είναι και αυτό σημαντικό να είναι ένα τεστ που να μπορεί ο ασθενής να το λάβει όσες φορές στη ζωή του χρειαστεί. Είναι σημαντικό και αυτό. Εύκολη παρασκευή, σε μορφή σκόνης, με το κρεμόδες στοιχείο, με το γάλα ή με αντίστοιχο διάλειμμα από εταιρική διατροφή μπορεί να γίνει. Υπάρχουν συγκεκριμένες οδηγίες στο λιποτέστ πώς μπορεί να παρασκευαστεί πάρα πολύ εύκολα. Όλοι έχουμε κάνει κρεμούλες για τα μεγάλα και τα μικρά παιδιά. Οπότε νομίζω ότι είναι και αυτό πάρα πολύ σημαντικό να είναι εύκολη η εξέταση. Και όπως είπαμε, έχουμε τα 900 μας άτομα και τους γονιδιακούς πολυμορφισμούς που ανέφερα προηγουμένως. Τώρα, κάποια πρώτα αποτελέσματα, τα οποία ευχαριστώ πάρα πολύ την κυρία Μπηλιανού, την Ελένη που μου τα έστειλε, είναι ότι στο baseline βλέπουμε τριγλικερίδια κατά μέσο όρο στον πληθυσμό μας 133. Δηλαδή βλέπετε ένα πληθυσμό που δεν θα τον δίναμε και πολύ σημασία. Θα λέγαμε εντάξει, καλά είναι. Βάσει βέβαια και της μελέτης, βέβαια, και αυτούς θέλαμε να ψάξουμε. Είναι σημαντικό γιατί, όπως είπαμε, με βάση τις κατευθυντήριες οδηγίες που πλέον υπάρχουν στα expert consensus, αυτόν τον πληθυσμό είναι και ο πιο σημαντικός πληθυσμός να πιάσουμε. Αυτός που ήδη έχει πολύ ψηλά τριγλικερίδια αναισθησίας, ξέρουμε ότι έχει πρόβλημα και θα τον θεραπεύσουμε. Το θέμα είναι την γκρίζα ζώνη να μην μας ξεφύγει. Και βλέπετε εδώ τους υπόλοιπους δείκτες, δεν θα μείνω να σχολιάσω. Εδώ είναι μετά την στατινοθεραπεία, οπότε βλέπετε ότι έχουν πέσει τα τριγλικερίδια νηστείας, αλλά και τα τριγλικερίδια τα μεταγευματικά. Ήταν πριν 195, πάμε 136, άρα έχουμε βελτίωση από τη λήψη στατινών και στη μεταγευματική υπερτριγλικεριδεμία. Συνολικά από τα άτομα που μελετήθηκαν είχαμε στα πρώτα αποτελέσματα 29,5% παθολογική καμπύλη λίπους, οπότε σημαντικό είναι και αυτό. Και ειδικά οι ασθενείς οι οποίοι ήταν με πολύ ψηλού καρδιαγικού κινδύνου, ένα σημαντικό ποσοστό τους, βλέπετε ένα 35-36% είχαν πρόβλημα, χωρίς να παίζει ρόλο ιδιαίτερο το φύλο ή ηλικία. Βέβαια, η υπερτασική λίγο χειρότερη καμπύλη από τους νορματασικούς, η παχύσαρκη προφανώς χειρότερα, όπως και η ΣΕΑΡΠΕ, η φλεγμονή περισσότερο στα άτομα αυτά. Έγινε και μια μικρή συσχέτιση για όσο άτομα είχαμε καταγραφεί για λιποπρωτεΐνη Α και εκεί φάνηκε συσχέτιση μεταξύ των ασθενών που είχαν αυξημένη λιποπρωτεΐνη Α στο να έχουν παθολογικό γεύμα. Να τονίσω μια εικόνα 1000 λέξεις. Βλέπετε ότι τα άτομα τα οποία προφανώς ξεκινούν, έχουν πρόβλημα δηλαδή με τη μεταγευματική τους λιπαιμία από την πρώτη επίσκεψη, η καμπύλη είναι πολύ πιο μεγαλύτερη κλίση έχει, άρα θα αυξήσουν ακόμα περισσότερο το μεταγευματικό τους φορτίο. Άρα σημαντικό να δούμε τα άτομα τα οποία ήδη ξεκινούν στο baseline με πρόβλημα. Και τις τελευταίες μου διαφάνειες, για να ολοκληρώνω σιγά σιγά, είναι από την μελέτη που έχουμε υποβάλει, δεν έχει ακόμα δημοσιευθεί, στο Current Vascular Pharmacology, όπου είναι ουσιαστικά η επίδραση των στατινών. Εδώ συμμετέχουν, είπαμε, τα 900 άτομα, από τα οποία το 30% σχεδόν έχει παθολογική καμπύλη λίπους. Εδώ σας έχουμε βάλει τη διαφορά. Εδώ είναι η ολική χολυστερόλη 225 που πήγε 231, πήγε 171, βλέπετε, με τη χρήση 225 πήγε 125, συγγνώμη, μπερδεύομαι, 231 και 171, πώς πέφτει με την επίδραση της στατίνης. Αντίστοιχα και η κακή χολυστερόλη, προφανώς θα διορθωθεί, 148, βλέπετε θα πάει 101. Αυτό που μας ενδιαφέρει περισσότερο είναι τα μεταγευματικά, τα οποία βλέπετε ότι στην Visit 2 είναι 188 κατά μέσο όρο και τελικά το 188 θα πάει 140. Αυτό ήθελα να σας δείξω σαν πτώση, άρα 188 θα πάμε 140 με τη λήψη των στατινών. Και βέβαια να πούμε ότι ουσιαστικά, και αυτό είναι σημαντικό, γιατί δεν είναι μόνο να δούμε απόλυτους αριθμούς ή σχετικούς αριθμούς, είναι να δούμε το ποσοστό των ασθενών που ξεκινάνε με παθολογικό φορτίο, άρα παθολογική καμπύλη λίπους,
πώς θεραπεύονται με τις στατίνες, το 76% σχεδόν, 75,5% έχει ορμαλοποιηθεί, δηλαδή η στατίνη θα βοηθήσει, θα διορθώσει και το πρόβλημα της μεταγευματικής λιπαιμίας, και ακόμα και στα άτομα τα οποία ξεκινούν με αυτή την φυσιολογική τιμή τριγλικεριδίου νηστείας που λες, έλα μωρέ, δεν έχουν πρόβλημα. Και όμως όταν τους ψάχνεις με το λιποτέστ βλέπεις ότι έχουν πρόβλημα και αυτούς λοιπόν τους θεραπεύει, και άρα πόσο σημαντικό είναι να επιμείνουμε στη διερεύνηση αυτής της κατάστασης. Οπτικά βλέπετε εδώ τις μειώσεις βάση από το Visit 2 στο Visit 3 για τα μεταγευματικά και για τα νηστείας, Visit 2, Visit 3, άρα έχουμε πτώση του μέσου όρου των τιμών, και βλέπετε και αυτό που ανέφερα προηγουμένως, ότι πόσο πιο σημαντική είναι η διόρθωση της μεταγευματικής λιπαιμίας, δηλαδή πιο έντονη η καμπύλη όταν υπάρχει η χρήση στατίνης, άρα διορθώνουμε το μεγαλύτερο πρόβλημα που θα συνεχιζόταν να υπάρχει σε αυτά τα άτομα, που θα αύξανε ακόμα περισσότερο, ακόμα περισσότερο, ακόμα περισσότερο και θα μένανε στην τύχη τους. Τώρα, να τελειώσω λέγοντας ότι οι μηχανισμοί που σχετίζουν τη μεταγευματική υπερλιπιδεμία με καρδιακά νοσήματα είναι πολλοί. Βλέπετε εδώ ενδοθυλιακή λειτουργία, οξυδοτικό στρες, φλεγμονία, απόπτωση, μυτοχονδριακή λειτουργία, ινσουλίνο αντίσταση, τα είπαμε προηγουμένως. Εδώ είναι το λίποτεστ και οι ενδείξεις για το ποιοι πρέπει να το κάνουν. Αντένδειξη αν τα τριγλικερίδια νηστείας είναι ίσα ή υψηλότερα από 220, δεν έχει νόημα. Ξέρουμε ότι θα είναι παθολογικό ούτως ή άλλως και αυτοί οι ασθενείς ούτως ή άλλως πρέπει να θεραπευθούν. Να πούμε ότι και οι Κινέζοι, ακολουθώντας τα βήματά μας, κατέληξαν σε αντίστοιχες οδηγίες για τη χρήση ενός γεύματος αντίστοιχου τύπου και ορισμός με βάση αντίστοιχες τιμές. Και να πούμε ότι εμείς τι χτυπάμε, παιδιά, χτυπάμε τον υπολοιπόμενο καρδιακό κίνδυνο. Αυτά τα remnants cholesterol και γενικά τα τριγλικερίδια ή οι λιποπρωτεΐνες που περιέχουν σε μεγάλη ποσότητα μέσα στους τριγλικερίδια είναι πολύ επικίνδυνα και κυρίως και για τη φλεγμονή. Άρα πρέπει να στοχεύσουμε και αυτά και όχι μόνο την LDL ή τη λιποπρωτεΐνη Α ή τη γλυκόζη. Βλέπετε πολλές δημοσιεύσεις, θα έπρεπε να είναι παραπάνω, αυξάνονται, και νομίζω ότι θα βοηθήσουμε πάρα πολύ όλοι μαζί. Ευχαριστώ πολύ για το έργο σας και που με εντάξατε και εμένα μέσα στο να βοηθήσουμε η επιστήμη αυτή να προχωρήσει, να γίνουν κατευθυντήριες οδηγίες και να σωθεί και να βοηθηθεί περισσότερος κόσμος. Ευχαριστώ πολύ.